σας κάνω μία κέρια ερώτηση. Η ταχύτητα είναι μία απόδραση από το κατεστημένο της πραγματικότητας. Αυτό το μεταγγίζετε και σε άλλους τομείς της ζωής σας? Κοιτάξτε να δείτε, η ταχύτητα δίνει αδρεναλίνη. Η ταχύτητα χρειάζεται πάθος και προσοχή ταυτόχρονα. Οπότε είναι κάτι το οποίο είναι φυσικό και λογικό επόμενο. Η ερώτησή σας βεβαίως να ισχύει, διότι αυτά τα στοιχεία είναι μέσα στην καθημερινότητά μας, όχι στο αυτοκίνητο, σε άλλους τομείς, οι οποίοι έχουν τις δικές τους επεκτάσεις και τους δικούς τους κανόνες και τη δική τους φιλοσοφία. Είστε ένας άνθρωπος πολύπλευρος που αγαπάει την καλή παρέα, τη μουσική και αυτό ας πούμε έχει να κάνει και με την αγάπη σας στα διάφορα σπορ και τα λοιπά. Εσείς ας πούμε έχετε, δηλαδή θα έλεγα ότι έχετε ψυχή σε αυτό που κάνετε, έχετε πάθος σε ό,τι έχετε ασχοληθεί στη ζωή σας. Θεωρώ δηλαδή, δεν ξέρω αν είναι παρακινδυνευμένο αυτό που θα σας πω, αν ακολουθείτε αυτό που λέει ο Μπουκόφσκι, ότι περιφέρομαι στο στίχο, στη λέξη, στην τρέλα, στη ζωή. Κοιτάξτε, δεν μου αρέσει να μιλάω πολύ για μένα, ναι. Απλώς θα πω το εξής, το οποίο νομίζω ότι τα καλύπτει όλα αυτά που λέτε. Εγώ βγάζω αυτό που νιώθω. Όπως το νιώθω, όταν το νιώθω, και δεν το κάνω για να με τραβήξει μία κάμερα ή για να πει κάποιος στο σχόλιο του ή κάποιος άλλος άλλο σχόλιο. Δεν μπαίνω σε τις διαδικασίες. Εγώ κάνω αυτό που νιώθω, με τον τρόπο που το νιώθω και βεβαίως το πάθος είναι δεδομένο γιατί υπάρχει σε όλες τις μορφές, είτε είναι χόμπι, είτε είναι επαγγελματικό, είτε είναι προσωπικό. Η αρχηγία της ΑΕΚ που αναλάβατε θα συγκινήσει πάρα πολύ κόσμο, όχι μόνο για το σπορ με το οποίο ασχολείστε, αλλά διότι όντας και άνθρωπος ο οποίος έχετε ασχοληθεί με την ναυτιλία, αυτό με συγκινεί προσωπικά περισσότερο, διότι ξέρετε κύριε Ηλιόπουλε, ο Βόσπορος, για σας που ασχολείστε με την ναυτιλία, δεν είναι θάλασσα, είναι οδοδείχτης πολιτισμών. Και είμαστε όλοι οι άνθρωποι που γεννηθήκαμε στην Κωνσταντινούπολη πολύ περήφανοι που αναλάβατε αυτό το έργο. Ναι, η ερώτηση ποια είναι? Η ερώτηση είναι πώς νιώθετε για όλα αυτά, δηλαδή το ετοιμάζατε πολλά χρόνια πριν. Η αγάπη για τη θάλασσα συνέβαλε ας πούμε στην επιλογή αυτής της ομάδας? Σίγουρα η ναυτιλία έχει έμεση σχέση με την Κωνσταντινούπολη, τον Βόσπορο και τον Ελίσποντο και βεβαίως το Βυζάντιο, το οποίο είναι φάρος και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για τον Έλληνα, για τον ελληνισμό. Εξάλλου η ΑΕΚ είναι η μοναδική ομάδα στην Ελλάδα η οποία έχει και τέτοιου είδους ιστορία, πολιτιστική ιστορία. Γιατί όλες οι ομάδες έχουν να δείξουν ένα πρωτάθλημα, ένα κύπελο, ένα double, μια αθλητική απόδοση. Η ΑΕΚ είναι κάτι διαφορετικό. Είναι κάτι το οποίο είναι μοναδικό. Και ίσως επειδή δεν θέλω να είμαι υπερβολικός ή να λέω πράγματα τα οποία δεν γνωρίζω, φαντάζομαι όμως ότι ακριβώς το ίδιο κόνσεπτ δεν υπάρχει παγκοσμίως. Πιθανόν να υπάρχει να μου ξεφεύγει, αλλά σίγουρα στην Ελλάδα η ΑΕΚ είναι ένα τελείως διαφορετικό κομμάτι, διότι δεν έχει να δείξει μόνο τον αθλητισμό, αλλά έχει να δείξει μια μεγάλη ιδέα, η οποία πηγάζει και συνενώνεται και συγχρονίζεται με όλα αυτά που είπα. Αυτά που μας είπατε για το Βυζάντιο μας συγκινούν, διότι δείχνουν ότι είστε άνθρωπος ο οποίος έχει μια κουλτούρα και σέβεται και εκτιμάει πάρα πολύ την ιστορία, όχι μόνο της πατρίδας μας, αλλά και της Ευρώπης,
Αν σκεφτούμε ότι το πρώτο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο ιδρύθηκε στην Κωνσταντινούπολη επί εποχής του Αυτοκράτορος Θεοδοσίου και μετά ο Ιουστινιανός προσέθεσε κάποιες σχολές. Σχεδιάζετε να κάνετε κρουαζιέρες πολιτιστικές με τα πλοία σας σε αυτά τα μέρη, διδάσκοντας ιστορία κτλ? Συνοπτικά θα πω το εξής. Ο οποίος ξεχνά τις ρίζες του, την ιστορία του, την κουλτούρα του, τα ήθη και τα έθιμα, χάνεται στη ζούγκλα. Όταν ξεχνάς από εκεί που ξεκίνησες, χάνεσαι στη ζούγκλα. Άρα είναι βασικότατο αυτά τα πράγματα να τα κρατάμε μέσα μας, στην ψυχή μας και στο μυαλό μας. Τώρα οι κουραζιέρες και τα άλλα δεν έχουν ιδιαίτερη σημασία. Σημασία έχει να σταθούμε σε αυτό το πράγμα. Ότι αυτά τα κρατάς μέσα, στην ψυχή σου και στο μυαλό σου. Αλλιώς χάνεσαι. Κύριε Ηλιόπουλε, καταρχήν χαιρόμαστε εξαιρετικά που σας ξαναβλέπουμε στους αγώνες. Είναι άκρος συγκινητικό και προβληματίζομαι με τόσες πολλές δραστηριότητες που έχετε συν την ΑΕΚ. Πώς θα καταφέρνετε, μας έχετε, πώς το λένε, ξαφνιάσει και φυσικά πάρα πολύ χαροποίηση εμάς, το φύλαθλο κοινό, αλλά και γενικότερα τους ανθρώπους του motorsport. Κοιτάξτε να δείτε. Όταν μπαίνεις σε διαδικασίες αθλητισμού, πρωταθλητισμού, σε χόμπι όπως το αυτοκίνητο, αγώνες αυτοκινήτου, αντιλαμβάνεσαι ότι ενώ νομίζεις ότι το όριό σου είναι κάπου συγκεκριμένο, ανακαλύπτεις ότι τα όρια είναι σε διαφορετικό επίπεδο. Άρα κάθε μέρα που περνάει, κάθε αγώνας που έρχεται, είτε είναι αυτοκίνητο, είτε είναι στίβος, είτε είναι άλλο άθλημα, ανακαλύπτεις ότι έχεις περισσότερες δυνάμεις. Προσπαθώ λοιπόν όσο μπορώ, με τις δυνάμεις που έχω, με τις δυνάμεις του σύμπαντος και του Θεού, να ανεβάζω τον πύχη όσο μπορώ και μέχρι εκεί που μπορώ να περάσω από πάνω. Διότι δεν έχει αξία να ανεβάσεις τον πύχη και να περάσεις από κάτω. Θέλουμε να σας ευχηθούμε ολόψυχα, για τις αγωνιστικές επιτυχίες είναι δεδομένες. Έχετε ένα πλουσιότερο παλμαρές, άπειρες νίκες και άπειρη καταξίωση. Θέλουμε να σας ευχηθούμε καλό κουράγιο και καλή επιτυχία και στην ΑΕΚ που αγαπάμε. Να είστε καλά. Μόνο που τίποτα δεν είναι δεδομένο. Χρειάζεται η ζωή πάθος, χρειάζεται αυτοσυγκέντρωση, χρειάζεται προσπάθεια, χρειάζεται να βάζεις τις δυνάμεις σου, να τις αξιοποιείς αφού πρώτα τις έχεις αξιολογήσει και χρειάζεται βεβαίως τη βοήθεια του Θεού και του σύμπαντος. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.